Μεγάλο Σάββατο σήμερα, παραμονή του Πάσχα 2016. Βρίσκομαι στην περιοχή Βαθυπέταμος Μεσαγρού, σε ένα περιβάλλον πολύ δυσπρόσιτο και από τα λίγα παρθένα της Αίγινας, να επισκεφτώ και να αποδώσουμε τιμή σε ορισμένους από τους πρώτους οικιστές του Μεσαγρού, την οικογένεια Χαλδαίων, τους Φόκους όπως τους λέγανε. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το περιβάλλον, στις αρχές στα μέσα του 18ου αιώνα, όπου πολλά από τα βουνά που βλέπουμε ήταν καλλιεργήσιμα κτήματα, αυτοί οι άνθρωποι είχαν στήσει το σπίτι τους σε ένα μέρος που δεν ήταν και εύκολο να το βρει κάποιος, γιατί επικρατούσε ακόμα ο φόβος της πειρατείας. Υπάρχουν ερείπια, με σεβασμό τα προσεγγίζουμε. Εδώ το εντυπωσιακό χτίσμα του παλιού φούρνου, το οποίο ακόμα διατηρεί και την δομή εσωτερικά, αν και τα εξωτερικά πουριά έχουν φύγει. Στους τοίχους βλέπουμε αρχικά, γιατί εδώ έχουν επισκεφτεί το χώρο απόγονοι της οικογένειας, γι' αυτό όλα τα αρχικά τελειώνουν σε χ, Χαλδαίοι. Εδώ βλέπουμε τα αγκονάρια του σπιτιού, εντυπωσιακά, χτισμένα στο χέρι, φυσικά πελεκυμένα στο χέρι. Εδώ βλέπουμε ένα χάραγμα 1915. Εδώ λοιπόν ήταν το κύριο οίκημα. Στα σπίτια αυτά γινόταν όλες οι λειτουργίες. Εδώ βλέπουμε το χώρο που αποθηκεύανε τη ρητίνη, το ρετσίνι από τα πεύκα, το λεγόμενο λουτσάρι. Περπατάω μαζί σας. Εδώ βλέπουμε ότι απόμενε από τα πατερά και το παλιό παλαιθούρι, όπως το λέγανε οι Μεσαγρίτες, παραθυράκι. Επαναλαμβάνω, στην περιοχή Βαθυπόταμος, με εξαιρετικά δύσκολη πρόσβαση. Κάνουν εντύπωση οι πέτρες με τις οποίες είχαν χτιστεί τα σπίτια, αλλά κάνουν και εντύπωση οι δυνάμεις που κρύβανε οι άνθρωποι και νομίζω έχουν χαθεί χωρίς επιστροφή. Όλα αυτά τα οικήματα πια είναι σε δασικούς χώρους, δεν ανήκουν ίσως σε κανέναν πλέον. Εδώ βλέπουμε την παλιά γούρνα για να κάνουν τη δουλειά τους οι νοικοκυρές, λαξεμένοι πάνω στο βράχο. Ας ευχηθούμε κάποτε αυτά να μελετηθούν και να επιστρέψουν, να μην τα ξεχάσουν οι νεότεροι. Καλή Ανάσταση από το Βαθυπόταμο, από τα σπίτια των Χαλδαίων. Νεκτάριος Κουκούλης.